Μάθημα 1. Αναζωογονητικές επιλογές. Γεια σου, Άννα, θα ήθελες να πιεις κάτι? Χυμή, ένα ποτό ακούγεται υπέροχο. Νομίζω ότι θα πάρω μια κόλλα, παρακαλώ. Μεγάλη επιλογή. Μια ωραία, αναζωογονητική κόλλα είναι τέλεια. Μερικές φορές απλά δεν μπορείς να νικήσεις ένα Συμφωνώ. κλασικό. Υπάρχει κάτι τόσο ικανοποιητικό σε μια παγωμένη κόλλα. Είναι ένα από εκείνα τα ποτά που χτυπούν Εντελώς. πραγματικά. Και κάνουν τόσο εξαιρετική δουλειά για να το κρατούν σταθερά νόστιμο εδώ. Η ανθράκωση είναι σωστή και η γύση είναι ωραία και ισορροπημένη. Σύμφωνος. Είναι το τέλειο συνοδευτικό για το γεύμα μας. Συμπληρώνει το φαγητό πολύ καλά χωρίς να είναι υπερβολικό. Ακριβώς. Είναι ένα δροσιστικό ρόφημα που καθαρίζει τον ουρανίσκο. Και είναι ακριβώς το σωστό επίπεδο Σωστά κατάλαβες. γλυκύτητας. Μια κόλλα είναι μια τόσο αξιόπιστη και ευχάριστη επιλογή. Είναι αναφασικό για κάποιο λόγο είναι δύσκολο να νικηθεί. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Είναι μια ευχάριστη επιλογή που δεν απογοητεύει ποτέ. Μια καλή παλαιομοδίτικη κόλλα είναι πάντα ένα Οριστικά. ασφαλές στοίχημα. Χαίρομαι που επιλέξαμε και οι δύο την κόλλα. Είναι το τέλειο αναψυκτικό. Μάθημα 2. Μια νέα προοπτική. Άννα, ήθελα να σε ρωτήσω για κάτι που με απασχολεί τον τελευταίο καιρό. Έχετε ακούσει για τα θέματα γύρω από το αστυνομικό τμήμα? Έχω. Ήταν αρκετά περίπλοκο και αμφιλεγόμενο θέμα, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Φαίνεται ότι σε ολόκληρο το Ίδρυμα δεν δόθηκε ποτέ μια δίκαιη ευκαιρία να πετύχει. Αυτή η τι θα ήθελα. Υπήρχαν τόσες πολλές προκαταλήψεις και προκαταλήψεις εναντίον του από την Πάρα αρχή. πολλοί άνθρωποι είχαν περάσει πάρα πολύ καιρό δαιμονοποιώντας και παραποιώντας την αστυνομία. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Είναι σχεδόν σαν το σύστημα να ήταν καταδικασμένο να αποτύχει πριν καν είχε την ευκαιρία να διαμορφωθεί σωστά. Ακριβώς. Υπήρχε απλώς πάρα πολλές αποσκευές και αρνητικότητα γύρω από αυτό για να ευδοκιμήσει ποτέ πραγματικά. Είναι πραγματικά ατυχές. Νομίζω ότι μια νέα προσέγγιση με ανοιχτό μυαλό θα μπορούσε να κάνει τη διαφορά. Οριστικά. Αν ήμασταν πρόθυμοι να του δώσουμε μια πραγματική ευκαιρία και να αντιμετωπίσουμε τα υποκείμενα ζητήματα, το αποτέλεσμα μπορεί να ήταν πολύ διαφορετικό. Αυτή η ορόβαρφη. Αλλά αν αυτού φαίνεται ότι η αστυνομική δύναμη ουσιαστικά γεννήθηκε νεκρή, δεν είχε ποτέ πραγματικά μια Αυτός ευκαιρία είναι ένας μάχης. ισχυρός τρόπος για να το θέσω. Είναι σαν ο σκεπτικισμός και η εχθρότητα απέναντί του να το εμπόδισε να ριζώσει και να ανθίσει ποτέ. Αυτή η και αυτό είναι πολύ κρίμα, γιατί μια αστυνομική δύναμη που λειτουργεί καλά είναι τόσο κρίσιμη για μια υγιή, ασφαλή κοινότητα. Οριστικά. Είναι ένα ζήτημα που πρέπει ξεκάθαρα να επανεξεταστεί με μια πιο αντικειμενική νοοτροπία προσανατολισμένη στη λύση. Αυτή η πρέπει να είμαστε πρόθυμοι να εγκαταλείψουμε τις προκαταλήψεις και τις προκαταλήψεις μας προκειμένου να βρούμε έναν καλύτερο δρόμο προς τα εμπρός. Καλά τα είπες. Θα χρειαστεί πολύ σκληρή δουλειά, αλλά είναι μια πρόκληση που δεν έχουμε την πολυτέλεια να αποφύγουμε.
Αυτή η το διακύβευμα είναι πολύ υψηλό για να μην προσπαθήσουμε τουλάχιστον να δημιουργήσουμε ένα πιο αποτελεσματικό και Οριστικά. δίκαιο σύστημα. Είναι ένα περίπλοκο ζήτημα, αλλά αξίζει να το αντιμετωπίσουμε κατά μέτωπο. Μάθημα 3. Ο ανοιχτός δρόμος. Γεια σου, Άννα, σκεφτόμουν το επερχόμενο ταξίδι μας. Τι πιστεύετε για την ενοικίαση αυτοκινήτου ενώ είμαστε εκεί? Ωραία ιδέα, Γιάννη. Η ενοικίαση αυτοκινήτου θα μας έδινε την ελευθερία να εξερευνήσουμε με τον δικό μας ρυθμό. Ακριβώς. Δεν θα ήμασταν δεσμευμένοι με τα μέσα μαζικής μεταφοράς ή τα προγράμματα περιηγήσεων. Θα μπορούσαμε να σταματήσουμε όποτε και όπου θέλουμε να δούμε πραγματικά τα αξιοθέατα. Απολύτως. Επιπλέον, θα ήταν πολύ πιο βολικό για να μετακινηθείτε. Αυτή πιθανότητα. Θα μπορούσαμε να καλύψουμε περισσότερο έδαφος και να δούμε περισσότερο από την περιοχή. Οριστικά. Θα προσθέσει ένα εντελώς νέο επίπεδο ευελιξίας στο ταξίδι μας. Και θα μπορούσαμε ακόμη και να τολμήσουμε να βγούμε σε μερικά μέρη που διαφορετικά θα ήταν πιο δύσκολο να φτάσουμε. Ακριβώς. Ένα ενοικιαζόμενο αυτοκίνητο θα μας άνοιγε τόσες περισσότερες δυνατότητες. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος με αυτή την ιδέα, Τζον. Θα κάνει το ταξίδι μας πολύ πιο ευχάριστο. Χαίρομαι που νιώθεις το ίδιο. Η ενοικίαση αυτοκινήτου θα αλλάξει το παιχνίδι. Αυτή η θα μας δώσει την ελευθερία να εξερευνήσουμε με τον Ακριβώς. δικό μας ρυθμό. Δεν υπάρχει πλέον αίσθημα περιορισμού από δρομολόγια ή διαδρομές δημοσίας συγκοινωνίας. Πια αυτό θα κάνει το ταξίδι μας πολύ πιο αξέχαστο και ικανοποιητικό. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο, Άννα. Η ενοικίαση αυτοκινήτου είναι ο καλύτερος τρόπος για αυτό το ταξίδι. Μάθημα 4. Καταπολέμηση της διαφθοράς. Γεια σου, Άννα, ήθελα να πω τη γνώμη σου για κάτι που διάβασα. Έχετε ακούσει για τα ζητήματα με την κυβερνητική διαφθορά σε ορισμένες χώρες? Ναι, δυστυχώς έχω. Είναι ένα πραγματικά ανησυχητικό πρόβλημα που φαίνεται να είναι ευρέως διαδεδομένο σε ορισμένα μέρη του κόσμου. Απολύτως. Είναι απλώς εξοργιστικό να βλέπεις πως οι δημόσιοι υπάλληλοι καταχρώνται τα χρήματα των φόρων των πολιτών. Ξέρω, είναι τόσο απογοητευτικό. Κάνει τους ανθρώπους φτωχότερους και διαβρώνει την εμπιστοσύνη στο σύστημα. Ακριβώς. Και πάνω από αυτό, έχετε στελέχη της εταιρείας που ασχολούνται με τις δικές τους κιερές πρακτικές. Βουφ, είναι απλώς ένας φαύλος κύκλος. Η διαφορά φαίνεται απλώς να διεισδύει σε κάθε επίπεδο της κοινωνίας. Οριστικά. Είναι απογοητευτικό να βλέπεις πόση ζημιά μπορεί να κάνει στην ανάπτυξη και την ευημερία μιας χώρας. Αυτή η κλέβει πόρους και ευκαιρίες μακριά από τους ανθρώπους που τους Απολύτως. χρειάζονται περισσότερο. Είναι ένα τεράστιο εμπόδιο στην κοινωνική και οικονομική πρόοδο. Κάτι πρέπει να γίνει για να λογοδοτήσουν αυτά τα διεφθαρμένα άτομα. Συμφωνώ. Πρέπει να τεθούν σε εφαρμογή ισχυρότερα μέτρα κατά της διαφθοράς και επιβολής. Θα χρειαστεί μια συντονισμένη προσπάθεια για να ξεριζωθεί αυτό το βαθιά οριζωμένο πρόβλημα. Απολύτως. Αλλά είναι τόσο σημαντικό να το κάνουμε, για χάρη του λαού και της χώρας συνολικά. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο.
Η διαφθορά είναι ένας καχήνος που πρέπει να εξαλειφθεί αν πρόκειται να υπάρξει κάποια πραγματική αλλαγή. Ακριβώς. Θα είναι μια μακρά και δύσκολη μάχη, αλλά είναι μια μάχη που πρέπει να δοθεί. Μάθημα 5. Η αναταρακή του κιμώνα. Άννα, είδες την πρόγνωση του καιρού για σήμερα, ζητούν για χιονοπτώσεις. Μεγάλη ήθια. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Δεν νομίζω ότι έχω δει ποτέ αναταρακές καινού πριν. Είστε σε μία απόλαυση τότε. Είναι αυτές οι λεπτές μικρές νυφάδες που απλά χορεύουν από τον ουρανό. Αυτό ακούγεται απολύτως μαγειρικό, αν υπομονώ να τους δω από κοντά. Είναι πραγματικά πολύ όμορφο θέαμα. Ο τρόπος που λάμπουν και παρασύρονται στον αέρα είναι απλά μαγευτικός. Τι φεδοστίκημα. Μπορώ να φανταστώ ότι θα ήταν σαν μια μικρή κειμερινή χώρα των θαυμάτων. Οριστικά. Είναι μία από αυτές τις απλές απολαύσεις που μπορούν πραγματικά να κάνουν την εποχή να νιώθει μαγική. Είμαι τόσο ενθουσιασμένος που το βιώνω για πρώτη φορά. Οι αναταρακές τείνουν να κολλάνε στο έδαφος. Όχι συνήθως. Συνήθως λιώνουν μόλις έρθουν σε επαφή, οπότε το έδαφος δεν συσσωρεύει στην πραγματικότητα καθόλου χιόνι. Τι άρα αλλά ακόμα και μόνο να τα βλέπεις να πέφτουν θα ήταν μια καταπληκτική εμπειρία. Απολύτως. Είναι σαν μία μικρή παράσταση της ίδιας της φύσης, μόνο για να την απολαμβάνουμε. Μου αρέσει αυτός ο τρόπος που το σκέφτομαι. Ένας επτός κιμωνιάτικος χορός μόνο για να είμαστε μάρτυρες. Ακριβώς. Είναι μία μικρή υπενθύμηση της ομορφιάς και του θαύματος που μπορεί κανείς να βρει στα πιο απλά πράγματα. Αν υπομονώ να μαζιστώ και να βγω έξω να το δω μόνος μου, θα είναι μαγικό. Θα το λατρέψεις, Άννα. Είναι μια τόσο ιδιαίτερη και φευγαλαία στιγμή χειμωνιάτικης μαγείας. Μάθημα 6. Τροπικές ομοιοπολίσεις. Ουάου, Άννα, αυτοί οι χυμοί τροπικών φρούτων που πίνεις φαίνονται απολύτως νόστιμοι. Είμαι τόσο ζηλιάρης. Ξέρω σωστά, είναι απλά αθλική. Οι γύσεις είναι τόσο φωτεινές και αναζωογονητικές. Μπορώ να φανταστώ. Τι δεν θα έδινα να πίνω κάτι τέτοιο αυτή τη στιγμή. Χάχα, το ίδιο και εδώ. Με κάνει να λαχταράσω διακοπές στην παραλία. Μου λες. Θα μπορούσα πραγματικά να χρησιμοποιήσω μια τροπική απόδραση αυτή τη στιγμή. Χαλαρώντας την άμμο, ακούγοντας τα κύματα και απολαμβάνοντας φρέσκα, φρουτώδη ποτά. Αχ, αυτό ακούγεται σαν καθαρή ευδαιμονία. Πρέπει να αρχίσω να σχεδιάζω ένα τέτοιο ταξίδι σύντομα. Ναι, σε παρακαλώ, πρέπει να σχεδιάσουμε κάτι μαζί. Θα ήταν τόσο διασκεδαστικό. Απολύτως. Ονειρεύομαι ήδη το ζεστό ήλιο, τα κρυστάλλινα νερά και το πλούσιο φύλλωμα. Τι ιδέα, και να δοκιμάσετε όλη την εκπληκτική τοπική κουζίνα και τα τροπικά κοκτέιλ. Οφείλε, τώρα με κάνεις πραγματικά να το ποθώ. Το στόμα μου βουίζει και μόνο που το σκέφτομαι. Χαχα, συγγνώμη γι' αυτό. Αλλά, τουλάχιστον μπορούμε να ζήσουμε αντικαταστατικά μέσα από αυτούς τους κύμους προς το παρόν. Αλήθεια, αλήθεια. Αν και δεν είναι το ίδιο με το να είσαι εκεί από κοντά, ξέρεις. Ξέρω.
Αλλά σκεφτείτε πόσο απίστευτο θα είναι όταν το ζήσουμε πραγματικά. Έχεις δίκιο, θα το κάνει πολύ πιο γλυκό. Ανυπομονώ να αρχίσουμε να σχεδιάζουμε την τροπική μας απόδραση. Μάθημα 7. Πατακτώντας το επεισόδιο. Γεια σου, Άννα, ακούω ότι εργάζεσαι για να τελειοποιήσεις τις δεξιότητές σου στην Παρασκευή ριζότο. Πώς πάει αυτό? Ο Μέθα ήταν μια ενδιαφέρουσα διαδικασία, πρέπει να πω. Το ριζότο μπορεί να είναι λίγο δύσκολο, αλλά το καταφέρνω. Πραγματικά, πάντα πίστευα ότι το ριζότο φαινόταν σαν ένα πολύ περίπλοκο πιάτο. Δεν είναι αρκετά εντάσσεως εργασίας. Ξέρετε, απαιτεί λίγη υπομονή και προσοχή, αλλά δεν είναι τόσο δύσκολο όσο μπορεί να φαίνεται στην αρχή. Ενδιαφέρον. Ποιο είναι το μυστικό για να το κάνεις σωστά? Λοιπόν, το κλειδί είναι να ανακατεύετε. Πρέπει να είστε πολύ επιμελείς στο να ανακατεύετε συνεχώς το ρύζι καθώς ψήνετε. Βλέπω. Οπότε όλα έχουν να κάνουν με αυτή την πρακτική προσέγγιση, Και πρέπει να προσθέσετε το ζωμό σε μικρές δόσεις, αφήνοντάς το να απορροφηθεί πριν προσθέσετε περισσότερο. Βλέπω. Επομένως, είναι μια αργή και σταθερή διαδικασία, όχι απλώς να τα ρίχνεις όλα με τη μία. Χρειάζεται λίγο χρόνο και προσοχή, αλλά τα αποτελέσματα αξίζουν τον κόπο. Μπορώ να φανταστώ. Ένα τέλεια κρεμόδες, al dente ριζότο πρέπει να είναι θεϊκό. Είναι πραγματικά. Η υφή είναι τόσο ικανοποιητική και μπορείτε να γίνετε τόσο δημιουργικοί με τις γύσεις. Θα στοιχηματίσω. Φαίνεται σαν το είδος του πιάτου που θα μπορούσε πραγματικά να επιδείξει τις μαγειρικές σας δεξιότητες. Είναι κάτι που εντυπωσιάζει τους ανθρώπους όταν το καρφώνεις. Λοιπόν, εντυπωσιάστηκα μόλις άκουσα για το ταξίδι σου στο ριζότο, Άννα. Ωραία. Ευχαριστώ Γιάννη. Ακόμα μαθαίνω, αλλά ήταν μια πραγματικά ικανοποιητική διαδικασία. Είμαι σίγουρος. Λοιπόν, αν ποτέ θέλετε να επιδείξετε τις ικανότητές σας στο ριζότο, θα ήμουν πολύ χαρούμενος να γίνω δοκιμαστής γεύσης. Μάθημα 8. Ένα δροσερό αεράκι. Με συγχωρείς, Άννα, ξέρεις αν το ξενοδοχείο έχει διαθέσιμους θαυμαστές? Λυπάμαι Γιάννη, αλλά δεν έχουμε διαθέσιμους θαυμαστές αυτή τη στιγμή. Το ξενοδοχείο είναι γόρο έξω. Γαμώτο, αυτό είναι πολύ κακό. Είναι λίγο βουλωμένο εδώ μέσα και ήλπιζα να χαλαρώσω λίγο τα πράγματα. Ξέρω, μπορεί να ζεσταθεί αρκετά. Δοκίμασες να ανοίξεις τα παράθυρα για να μπει καθαρός αέρας. Το έκανα, αλλά δεν ακούγεται πολύ αεράκι. Ήλπιζα πραγματικά για έναν ωραίο, δροσερό ανεμιστήρα. Χυμίκι είναι κρίμα. Άσε με να δω αν μπορώ να σου βρω μια εναλλακτική λύση. Θα το εκτιμούσα πολύ, Άννα. Οτιδήποτε για να νικήσει αυτή τη ζέστη θα ήταν υπέροχο. Εντάξει, άσε με να σκεφτώ. Ίσως θα μπορούσαμε να δοκιμάσουμε να φτιάξουμε κάτι με έναν ανεμιστήρα κουκκιού ή μια φορητή μονάδα AC. Αυτή είναι μια δημιουργική ιδέα. Είμαι ανοιχτός στο να προσπαθήσουμε ομικρόν με τόνο. Τι μπορούμε για να βάλουμε λίγο αέρα να κυκλοφορεί εδώ μέσα. Ωραία, επιτρέψτε μου να το ελέγξω. Θα δω τι μπορώ να βρω για να σε ανακουφίσω από τη ζέστη. Υπέροχο, ευχαριστώ πολύ Άννα. Πραγματικά σας χρωστάω ένα γι' αυτό.
Μην ανησυχείς γι' αυτό, Τζον. Είμαι στην ευχάριστη θέση να βοηθήσω όπως μπορώ. Μείνετε ψύχρεμοι στο μεταξύ. Θα κάνει. Εκτιμώ που κάνετε το παραπάνω, μίλησε αυτό. Είναι σωτήριο. Μάθημα 9. Σεφμός ενυδάτωσης. Γεια σου, Άννα, δεν μπορούσα να μην παρατηρήσω ότι κατέβαζες αυτά τα ποτήρια νερό το ένα μετά το άλλο. Ο Μέγανε, προσπαθώ να παραμείνω εξαιρετικά ενυδατωμένη σήμερα. Στόχος μου είναι τουλάχιστον 8 ποτήρια νερό την ημέρα. Ουάου, αυτό είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να καταφέρω να πίνω τόσο πολύ νερό με συνέπεια. Χάχα, το ξέρω, χρειάζεται λίγη αφοσίωση. Αλλά η ενυδάτωση είναι τόσο σημαντική, ειδικά σε αυτή τη ζέστη. Έχεις απόλυτο δίκιο. Το να παραμείνετε σωστά ενυδατωμένοι είναι το κλειδί, ειδικά όταν είναι τόσο ζεστό. Διαπιστώνω ότι αν κάνω μια συνειδητή προσπάθεια να πίνω νερό όλη την ημέρα, γίνεται συνήθεια. Αυτό είναι λογικό. Και στοιχηματίζω ότι νιώθεις πολύ καλύτερα όταν είσαι σωστά ενυδατωμένος, σωστά. Έχω πολύ περισσότερη ενέργεια και το δέρμα μου φαίνεται ακόμη πιο υγιές. Ενδιαφέρον, δεν συνειδητοποίησε ότι τα ωφέλη θα μπορούσαν να είναι τόσο αισθητά. Ίσως θα έπρεπε να προσπαθήσω να αυξήσω την πρόσληψη νερού. Σίγουρα, Ρετ, κάνει τέτοια διαφορά. Το σώμα σας θα σας ευχαριστήσει για αυτό. Εντάξει, με έπεισες. Από εδώ και πέρα, θα κάνω μια πραγματική προσπάθεια να πίνω περισσότερο νερό. Είναι φοβερό, Γιάννη. Είμαι στην ευχάριστη θέση να μοιραστώ τις συμβουλές μου για την ενυδάτωση αν χρειάζεστε οποιασδήποτε υποδείξεις. Το εκτιμώ, Άννα. Είμαι βέβαιος ότι η συμβουλή σας θα είναι εξαιρετικά χρήσιμη καθώς αποκτώ αυτή τη νέα συνήθεια. Το να παραμένετε ενδεδομένοι είναι τόσο σημαντικό και χαίρομαι που μπόρεσα να σας εμπνεύσω να κάνετε το ίδιο. Οριστικά. Μπράβο για καλύτερη ενυδάτωση και για τους δύο μας. Μάθημα 10. Street food ενυδάτωση. Γεια σου, Άννα, άκουσα ότι δοκίμασες κάποιο από τα τοπικά street food χθες. Πώς ήταν? Ωμέγα, ήταν καταπληκτικό, Γιάννη. Οι γύσεις ήταν τόσο ζωντανές και αυθεντικές. Είναι υπέροχο να το ακούς. Πάντα ήμουν λίγο διστακτικός στο να δοκιμάσω street food, για να είμαι ειλικρινής. Καταλαβαίνω τον δισταγμό, αλλά εφόσον επιλέγετε πολυσύχναστους πάμπους με υψηλό τσίρο, είναι συνήθως απόλυτα ασφαλές. Χιμιμή, καλό να το ξέρω. Και τι γίνεται με την καθαριότητα, αυτό είναι ένα από τα κύρια μέλημά μου με το street food. Αυτό είναι μια έγκυρη ανησυχία. Αν ψάχνετε για πάμπους που φαίνονται καλοδιατηρημένοι, είναι γενικά μια χαρά. Εντάξει, θα το έχω υπόψη μου. Ποια ήταν μερικά από τα συγκεκριμένα πιάτα που δοκιμάσατε? Ωμέγα, φίλε, από πού να αρχίσω? Οι πικάντικες ρουφιξίες με κάρι ήταν έξω από αυτόν τον κόσμο και τα σμούδις φρέσκων φρούτων έπρεπε να πεθάμε για αυτά. Οχ, αυτό ακούγεται απίστευτο. Το στόμα μου βουίζει και μόνο που το σκέφτομαι. Πιστέψτε με, ήταν μια έκρηξη γύσεων. Μακάρι να μπορούσα να είχα φέρει πίσω για να δοκιμάσεις. Μην ανησυχείς, απλά θα πρέπει να έρθω μαζί σου την επόμενη φορά και να τα ζήσω όλα από πρώτο χέρι. Θα ήθελα πολύ να σας ξαναγήσω και να σας παρουσιάσω όλα Αυτό τα ακούγεται καλύτερα σαν μέρη για σχέδιο. φαγητό στο δρόμο. Νιώθω πολύ πιο σίγουρος για να το δοκιμάσω τώρα.
υπέροχο, δεν υπομονώ. Απλώς ετοιμαστείτε για τις γυστικές σας γύσεις για μια ξεφρένη βότα. Χαχα, είμαι τόσο εκεί. Αυτή θα είναι μια περιπέτεια που δεν θα ξεχάσω σύντομα. Μάθημα 11. Πλοήγηση στις θρησκευτικές διαφορές. Γεια σου, Άννα, διάβαζα αυτό το βιβλίο για την περίπλοκη σχέση μεταξύ θρησκείας και πολιτικής. Πραγματικά με έβαλε σε σκέψεις. Ωμέγα, αυτό είναι ένα ενδιαφέρον και ευαίσθητο θέμα. Ποια ήταν μερικά από τα βασικά σημεία που σας ξεχώρισαν? Λοιπόν, ο συγγραφέας μιλάει πολύ για την έννοια του υπάρχοντος Ισλάμ και πώς μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να δικαιολογήσει ορισμένες πολιτικές και κοινωνικές ατζέντες. Είναι ένα σύνθετο ζήτημα, σίγουρα με μακρά και αμφιλεγόμενη ιστορία. Απολύτως. Το βιβλίο εμβαθύνει στο πώς οι θρησκευτικοί θεσμοί και οι δομές εξουσίας μπορούν να διαπλέκονται με τον μηχανισμό του κράτους. Αυτό είναι ένα έγκυο σημείο. Η θρησκεία μπορεί μερικές φορές να χρησιμοποιηθεί ως εργαλείο για την ευεραίωση και την άσκηση πολιτικής εξουσίας. Ακριβώς. Και συχνά καταλήγει να περιθωριοποιεί ή να καταπιέζει ορισμένες ομάδες στη διαδικασία. Είναι μια ανησυχητική δυναμική που μπορεί να Οριστικά. οδηγήσει σε πολλές Ο συγκρούσεις και συγγραφέας παραβιάσεις των τονίζει ανθρωπίνων πραγματικά την ανάγκη δικαιωμάτων. διαχωρισμού εκκλησίας και κράτους, θα λέγαμε. Αυτή είναι μια δύσκολη ισορροπία που πρέπει να επιτευχθεί, αλλά είναι ζωτική σημασία για τη διατήρηση μιας δίκαιης και χωρίς αποκλεισμούς κοινωνίας. Συμφωνώ. Είναι ένα λεπτό ζήτημα, αλλά νομίζω ότι πρέπει να αντιμετωπιστεί πιο ανοιχτά και ειλικρινά. Υπάρχουν πολλές αποχρώσεις και ιστορικό πλαίσιο για να αποσυγκέσετε όταν πρόκειται για τη θρησκεία και τη πολιτική. Απολύτως. Είναι ένα θέμα που αξίζει στοχαστική, λεπτή συζήτηση παρά σπασμωδικές αντιδράσεις. Το να το προσεγγίσουμε με συναίσθηση και προθυμία να κατανοήσουμε διαφορετικές Καλά οπτικές τα είναι το είπες, Άννα. κλειδί. Αυτή ήταν μια συζήτηση που προκάλεσε πραγματικά σκέψεις. Εκτιμώ που ασχολείσαι μαζί μου σε αυτό. Φυσικά, Γιάννη. Αυτά είναι τα είδη σημαντικών συζητήσεων που πρέπει να κάνουμε, ακόμα και αν μερικές φορές μπορεί να είναι απροκλητικές. Σύμφωνος. Σας ευχαριστώ για τη διορατικότητά σας και που με βοηθήσατε να εξερευνήσω αυτό το περίπλοκο ζήτημα με επικοδομητικό τρόπο. Μάθημα 12. Περιπλανήσεις Σαββατοκύριακου. Γεια σου, Άννα, αναρωτιόμουν αν είχες κάποιες προτάσεις για ενδιαφέροντα ταξίδια το Σαββατοκύριακο που θα μπορούσαμε να κάνουμε. Νιώθω την ανάγκη να φύγω για λίγο από την πόλη. Ωμέγα, αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα, Γιάννη. Νιώθω φαγούρα να εξερευνήσω τον εαυτό μου περισσότερο. Πού σκεφτόσαστε να πάτε? Λοιπόν, είμαι ανοιχτό σε προτάσεις. Ποιο είναι το πιο ενδιαφέρον μέρος που έχετε επισκεφτεί σε μία απόδραση το Σαββατοκύριακο? Κίμη, αυτή είναι μια δύσκολη ερώτηση. Υπήρξαν τόσα πολλά υπέροχα ταξίδια, άρα ένα που πραγματικά ξεχωρίζει ήταν όταν πήγα σε αυτή τη γοητευτική μικρή παραχαλάσια πολύ λίγες ώρες μακριά. Μια παραλιακή πόλη, αυτό ακούγεται υπέροχο. Τι το έκανε τόσο ξεχωριστό? Λοιπόν, για αρχή, το τοπιό κόβει την ανάσα. Οι βραχώδεις βάκοι, τα αχήματα που σκάνε, τα γραφικά μαγαζάκια και οι καφετέριες ήταν σαν να μπαίνεις σε ένα βιβλίο παραμυθιών. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Λατρεύω την ιδέα να ξεφύγω από τη φασαρία της πόλης για ένα πιο ήσυχο, γραφικό περιβάλλον.
Και η πόλη είχε μια τόσο υπέροχη, χαλαρή ατμόσφαιρα. Οι άνθρωποι ήταν επίσης τόσο φιλικοί και Αυτό φιλόξενοι. ακριβώς είναι το είδος της απόδρασης που θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω αυτή τη στιγμή. Θα προτείνατε άλλες συμβουλές ή σημεία που πρέπει να δείτε? Λοιπόν, και υπήρχε αυτή η καταπληκτική μικρή παράντα με θαλασσινά ακριβώς στο λιμάνι που είχε τα πιο φρέσκα, πιο νόστιμα στρίδια που έχω δοκιμάσει ποτέ. Φρέσκα θαλασσινά δίπλα στο νερό, πραγματικά με πουλά σε αυτό το μέρος, Άννα. Πεινάω και μόνο που το σκέφτομαι. Χάχα, το ξέρω σωστά, και τα ηλιοβασιλέματα πάνω από τον ωκεανό κόβουν την ανάσα. Ήταν ο τέλειος τρόπος για να χαλαρώσετε και να επαναφορτιστείτε. Εντάξει, επίσημα μου κίνησες το ενδιαφέρον. Ας αρχίσουμε να σχεδιάζουμε μια μικρή παραθαλάσσια απόδραση το Σαββατοκύριακο, σωστά? Ανυπομονώ να σας δείξω όλα τα κρυμμένα πετράδια που ανακάλυψα. Θα είναι ένα καταπληκτικό ταξίδι, απλά Δεν το έχω ξέρω. καμία αμφιβολία γι' αυτό. Ευχαριστώ για την υπέροχη σύσταση, Άννα. Αυτό ακριβώς είναι το είδος της περιπέτειας που χρειάζομαι. Μάθημα 13. Παγίδες ιδιωτικοποίησης. Γεια σου, Άννα, διάβαζα για την ανησυχητική τάση των ιδιωτικοποιήσεων σε ορισμένους δημόσιους τομείς. Πραγματικά με έχει ανησυχήσει. Ξέρω, είναι ένα προβληματικό θέμα. Η απόσυρση υπόγειου ζωτικού εξοπλισμού μαζί με την ιδιωτικοποίηση βασικών υπηρεσιών μπορεί να έχει καταστροφικές επιπτώσεις. Ακριβώς. Φαίνεται να διαβρώνει τα ίδια τα θεμέλια του δημόσιου καλού υπέρ των ατζέντιδων με γνώμονα το κέρδος. Και τα πιο ευάλωτα μέλη της κοινωνίας συχνά καταλήγουν να φέρουν το κύριο βάρος αυτών των αλλαγών. Οριστικά. Απέχει πολύ από τις αρχές της ισότητας και της προσβασιμότητας που πρέπει να στηρίζουν τις βασικές δημόσιες υπηρεσίες. Δεν μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο, Ζων. Είναι μια ολισθηρή κρίση που μπορεί να οδηγήσει στην περιθωριοποίηση όσων χρειάζονται περισσότερο υποστήριξη. Σύμφωνος. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να διατηρήσουμε αυτούς τους ζωτικούς πόρους και υπηρεσίες στο δημόσιο τομέα, όπου ανήκουν. Διαφορετικά, κινδυνεύουμε να δημιουργήσουμε μια ακόμη πιο διχασμένη και άνηση κοινωνία. Ακριβώς. Αυτό είναι ένα θέμα που αξίζει σοβαρής προσοχής και δράσης τόσο από τους υπεύθυνους χάραξης πολιτικής όσο και από τους ενδιαφερόμενους πολίτες. Είναι σημαντικό να μιλήσουμε και να υπερασπιστούμε τη διατήρηση του Δεν θα δημόσιου μπορούσα να καλού. συμφωνήσω περισσότερο, Άννα. Αυτός είναι ένας αγώνας που αξίζει να κάνουμε, για χάρη των κοινοτήτων μας και των μελλοντικών γενεών. Δεν έχουμε την πολυτέλεια να παραμείνουμε σιωπηλοί σε αυτό το κρίσιμο ζήτημα. Σίγουρα όχι. Ήρθε η ώρα να σηκωθούμε και να κάνουμε τη φωνή μας να ακουστεί. Μάθημα 14. Εχαλωτίζοντας τη στιγμή. Γεια σου, Άννα, δεν μπορούσα να μην παρατηρήσω ότι τραβάς πολλές φωτογραφίες τον τελευταίο καιρό. Ασχολείστε με τη φωτογραφία. Έχω αναπτύξει πραγματικά ένα πραγματικό πάθος γι' αυτό. Μου αρέσει να παθανατίζω καθημερινές στιγμές και μικρές λεπτομέρειες που διαφορετικά θα μπορούσαν να περάσουν απαρατήρητες. Αυτό είναι τόσο ωραίο. Μπορώ να φανταστώ ότι πρέπει να είναι ένα πραγματικά ικανοποιητικό χόμπι. Τι είναι αυτό στη φωτογραφία που σας αρέσει περισσότερο? Λοιπόν, διαπιστώ ότι πραγματικά με βοηθά να επιβραδύνω και να εκτιμώ τον κόσμο γύρω μου με πιο σκόπιμο τρόπο. Υπάρχει κάτι μαγικό στο να μπορείς να παγώσεις μια στιγμή στο χρόνο.
Μπορώ να δω την έκκληση. Πρέπει να είναι εκπληκτικό να μπορείς να αναπολύσεις εκείνες τις στιγμές που απαθανάτησες και να τις ξαναζήσεις. Αυτή η και μου αρέσει η δημιουργική πρόκληση του καδράροντας ένα πλάνο, να παίζω με το φως και τη σύνθεση και να βρίσκω την Αυτή ομορφιά είναι στα μια πραγματικά συνδεσμένα. ενδιαφέρουσα προοπτική. Μπορώ να δω πώς θα πυροδοτούσε τις καλλιτεχνικές σας ευαισθησίες. Και είναι τόσο διασκεδαστικό. Ξέρεις, βρίσκομαι συνεχώς να ψάχνω νέα και ενδιαφέροντα θέματα για να φωτογραφίσω. Είναι υπέροχο, Άννα. Ακούγεται σαν ένας υπέροχος τρόπος να ασχοληθείς με τον κόσμο και να εκφραστείς. Είναι πραγματικά. Θα χαρώ να μοιραστώ κάποιες από τις αγαπημένες μου φωτογραφίες μαζί σας κάποια στιγμή, αν σας ενδιαφέρει. Θα μου άρεσε πολύ. Θα ήμουν περίεργος να δω τον κόσμο μέσα από το φακό σου. Πάσιος. Ανυπομονώ να σου δείξω. Η φωτογραφία έχει γίνει ένα τόσο ικανοποιητικό πάθος μου. Χαίρομαι που το ακούω, Άννα. Είναι εμπνευσμένο να σε βλέπω τόσο ενθουσιασμένος με μια δημιουργική διέξοδο σαν αυτή. Μάθημα 15. Ανταλλιάζοντας τη δημόσια ομιλία. Γεια σου, Άννα, άκουσα ότι έκανες μια μεγάλη παρουσίαση στη δουλειά της προάλλες. Πώς πήγε? Ωμέγα, ήταν λίγο νευρικό, για να είμαι ειλικρινής, αλλά νομίζω ότι πήγε πολύ καλά στο τέλος. Είναι υπέροχο να το ακούς. Η δημόσια ομιλία μπορεί να είναι μια τόσο τρομακτική εργασία, αλλά ακούγεται σαν να τη χειριστήκατε σαν επαγγελματίας. Λοιπόν, δεν θα έλεγα ότι είμαι επαγγελματίας σε καμία περίπτωση. Σίγουρα χρειάστηκε πολλή προετοιμασία και εξάσκηση για να το ξεπεράσεις. Μπορώ να φανταστώ. Αλλά το γεγονός ότι πίεσε τα νεύρα σου και έκανες μια επιτυχημένη παρουσίαση είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Ευχαριστώ, Γιάννη. Ήταν σίγουρα μια πρόκληση, αλλά χαίρομαι που πίεσα τον εαυτό μου να το κάνω. Απολύτως. Το να κάνεις αυτό το πρώτο βήμα είναι συχνά το πιο δύσκολο κομμάτι. Έχετε κάποιες συμβουλές για άλλους που μπορεί να αισθάνονται άγχος για τη δημόσια ομιλία? Λοιπόν, ανακάλυψα ότι το να πάρω μερικές βαθιές ανάσες και να επιθυμήσω στον εαυτό μου να μείνω παρόν βοήθησε πραγματικά. Και το να ξεκινήσετε με μικρά ακροατήρια χαμηλής πίεσης μπορεί να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χτίσετε εμπιστοσύνη. Αυτό είναι πολύ λογικό. Το να έχετε αυτές τις τεχνικές γείωσης και να ανεβείτε σταδιακά φαίνονται σαν έξυπνες προσεγγίσεις. Και να θυμάστε, είναι φυσιολογικό να αισθάνεστε λίγο άγχος. Το παιδί είναι να μάθετε να το διαχειρίζεστε αντί να το αφήνετε να σας κρατά πίσω. Μεγάλη συμβουλή. Νομίζω ότι πολλοί άνθρωποι θα μπορούσαν να ωφεληθούν ακούγοντας αυτό το μήνυμα. Η δημόσια ομιλία είναι μια δεξιότητα που μπορεί να αναπτυχθεί με εξάσκηση και αυτοσυμπόνια. Λοιπόν, χαίρομαι που καταφέρατε να ξεπεράσετε τα νεύρα σας και να κάνετε μια επιτυχημένη παρουσίαση. Θα πρέπει να είστε πραγματικά περήφανοι για τον εαυτό σας. Ευχαριστώ, Γιάννη. Σημαίνει πολλά να έχεις την υποστήριξή σου. Σίγουρα νιώθω πιο σίγουρος για τη δημόσια ομιλία τώρα. Είναι υπέροχο να το ακούς. Συνέχισε την εξαιρετική δουλειά, Άννα. Είσαι έμπνευση.